σιγά, αφιλία και πάντα κλείνει, ερπετά και περτινάτεροτα. Ενείτε αυτόν, βασιλείς της γης και πάντες λαοί, άρχοντες και πάντες χρήστες της γης. Μας αξίωσε ο Θεός και σήμερα να συγκεντρωθούμε, να ζήσουμε τη Θεία Λειτουργία με τη χάρη Του, όλοι μας, μαζί με τους Αγίους μας, με τους Πατέρας, με τους Αποστόλους, και πολλοί από εμάς με τη χάρη Του να κοινωνήσουμε το Άγιο Σώμα Του και το αίμα Του. Δόξα Σοι ο Θεός! Και να μας αξιώνει ο Θεός να καταλαβαίνουμε και να ζούμε αυτό το μοναδικό γεγονός. Ακούσαμε σήμερα στο Άγιο Ευαγγέλιο για τη συγκύπτουσα, για την καμπουριασμένη εκείνη γυναίκα που 18 χρόνια ήταν άρρωστη, όμως κάθε Σάββατο πήγαινε στη συναγωγή. Γι' αυτό και εμείς πολλές φορές να μην βαρυγγονούμε και να λέμε πού να πάω σήμερα στην εκκλησία, έχω τόσες δουλειές. Θα μείνω στο σπίτι. Εμείς με τη χάρη του Θεού δεν απουσιάζουμε από τη Θεία Λειτουργία. Όμως, αν είμαστε αληθινοί χριστιανοί, πρέπει να προσευχόμαστε με την καρδιά μας για όλους τους αδελφούς μας που δεν έρχονται στην Εκκλησία. Είναι αδελφοί μας και για αυτούς εσταυρώθηκε ο Χριστός. Και άρα πιο πολύ με τη χάρη του Θεού να μεταγνώσουν και να γίνουν και άγιοι. Ώστε να δοξάζουμε τον Θεό, να έχουμε ταπείνωση. Η χάρη του Θεού είναι που μας δίνει όλα αυτά. Η χάρη του Θεού είναι που μας δίνει όλα αυτά. Δόξα Σοι ο Θεός. Δόξα Σοι ο Θεός. Δόξα Σοι ο Θεός.